Πολλοί εξεταστές απέχουν από τη διαδικασία σε όλη τη χώρα. Ο λόγος είναι πως πραγματοποιούσαν τις εξετάσεις εκτός του ωραρίου τους και μέχρι πριν από λίγο καιρό λάμβαναν ειδικό επίδομα για αυτή τους την υπεροριακή απασχόληση. Εδώ και αρκετούς μήνες όμως αυτό σταμάτησε με απόφαση της κυβέρνησης μέσω του νόμου για το ενιαίο μισθολόγιο. Δεν υπάρχει σαφές θεσμικό πλαίσιο να γίνουν εξετάσεις. Διότι όλες οι διατάξεις μιλούσαν στην Ελλάδα, στη χώρα μας, για μετά το ωράριο. Και να θέλει κάποιος να κάνει εξετάσεις, δεν μπορεί να τις βγάλει τις εξετάσεις. Είναι λοιπόν ένα νέο ζήτημα στο οποίο πρέπει η κυβέρνηση να δει το αρμόδιο Υπουργείο. Θα το λύσει, θα περιμένει την έγκριση των θεσμών. Ο χρόνος τρέχει, τα προβλήματα δυναμικίζονται και χειροτερεύουν. Αιτία για όλα αυτά, όπως λέει η Υφυπουργός Μεταφορών Μαρίνα Χρυσοπελώνη, η Τρόικα δεν δικαιολογεί επιπλέον κονδύλια και ζητάει οι εξετάσεις να διενεργούνται εντός του ωραρίου των υπαλλήλων. Στα πλαίσια λοιπόν του αιτήματος που υποβάλλαμε προς τα τεχνικά σημάδια, είχαμε μια πρώτη συνάντηση χθες. Βέβαια, οφείλω να πω ότι αρχικά ήσταν αρνητικοί, διότι δεν μπορούσαν να πληθούν για ποιο λόγο δεν είναι δυνατόν οι εξετάσεις να γίνονται κατά τη διάρκεια του ωραρίου εργασίας του υπαλλήλου. Δεν μπορούν να γίνουν μέσα στο ωράριο του υπαλλήλου, διότι αν βγουν οι εξεταστές στον δρόμο για να κάνουν αυτή τη διαδικασία των εξετάσεων, όπως καταλαβαίνετε θα υπάρξουν κενά και με τους ιδιοκτήτες σχολών οδηγών, καθώς πλέον δεν έχουν να λαμβάνουν από πουθενά. Από τη στιγμή που οι μαθητές τους δεν μπορούν να δώσουν για δίπλωμα, σε πολλές περιπτώσεις δεν πληρώνουν ούτε για τα μαθήματα που έχουν κάνει, με αποτέλεσμα να έχουν τα έσοδα τους να πληρώνουν έως και 80%, ενώ δεν είναι λίγοι εκείνοι που κατεβάζουν ρολά και απολύουν υπαλλήλους. Ο κλάδος μας έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι οι μαθητές έχουν σταματήσει τα μαθήματά τους, δεν υπάρχει εισρωή χρήματος προς τις σχολές οδήγησης, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στον ασφαλιστικό μας φορέα, στον φορολογικό μας τομέα και στα καθημερινά έξοδα. Οι υπάλληλοι απολύονται και πολλές σχολές κατεβάζουν ρολά. Το άλλο μεγάλο πρόβλημα που προκύπτει είναι πως ανάμεσα στους ενδιαφερόμενους για δίπλωμα δεν είναι λίγοι εκείνοι που το χρειάζονται προκειμένου να εργαστούν, όπως η Ευαγγελία Νικολακοπούλου. Έχω δώσει τα γραφτά για το λεωφορείο και θέλω να δώσω την πορεία, γιατί είχα μια πρόταση για ένα σχολικό, παιδικό σταθμό. Το οποίο όμως περιμένει 2 μήνες να δώσω την πορεία. Η πρόταση περιμένει. Δεν θα περιμένει, γιατί τώρα ούτως ή άλλως μένει λίγος καιρός ακόμα. Δηλαδή, μάλλον θα πάει στράφη. Στην παρούσα φάση, οι εξεταστές αναμένουν τα αποτελέσματα των διαπραγματεύσεων με την Τρόικα, ώστε από εκεί και πέρα να καθορίσουν τη στάση τους. Η ιστορία είναι πραγματικά απίθανη, θα σταθούμε σε αυτή. Έχουμε κοντά μας 3 ανθρώπους που εμπλέκονται στην όλη υπόθεση. Ο κ. Λαούδης είναι εκπαιδευτής, δάσκαλος οδήγησης, όπως έχουμε να λέμε, και 2 νέα παιδιά, η Ελευθερία Μάρκου και ο Γιάννης Γιαννόπουλος, οι οποίοι, το ζω και οικογενειακά λόγω του γιού μου, που είναι στην ίδια πείρα με εσάς, προσπαθείτε να πάρετε δίπλωμα και είναι αδύνατον, έτσι. Κύριε Λαούδη, τι ακριβώς συμβαίνει? Εδώ και όπως πολύ σωστά ανέφερε το ρεπορτάζ, εδώ και 4 μήνες στην επαρχία και 2 μήνες περίπου στην Αθήνα, έχουν σταματήσει εξετάσεις, διότι δεν μπορούν φυσικά οι εξεταστές να πηγαίνουν για τις εξετάσεις χωρίς να πληρώνονται. Αυτοί οι εξεταστές είναι κρατικοί υπάλληλοι, οι οποίοι παίρνουν ένα επίδομα και πηγαίνουν από τις 3 το μεσημέρι και μετά που τελειώνουν τη δουλειά τους στο γραφείο να κάνουν τους εξεταστές. Ακριβώς. Τους το κόψανε. Τους το κόψανε, όπως και πολλά υπεροριακά προσπαθούν να κόψει η Τρόικα. Και οι άνθρωποι, εμείς είμαστε μαζί τους, καταλαβαίνουμε το πρόβλημα, γιατί έχουν και έξοδα μετακίνησης. Πώς θα πάνε? Πρώτα απ' όλα, όταν βάλεις κάποιον να δουλέψει παραπάνω, πρέπει να τον ανταμείβεις παραπάνω. Άκουσα μια πρόταση από έναν συνάδελφό σας που είπε: ρε παιδιά, εντάξει, δεν μπορείτε να δώσετε το επίδομα. Βάλτε τους 12 με 3. Πριν πολλά χρόνια έτσι ήταν. Στο ωράριό τους, όπως ήταν παλιά. Υπάρχουν εντολές όμως από μέσα από τα Υπουργεία ότι και υπάρχουν και προβλήματα, δεν υπάρχει προσωπικό μέσα στις υπηρεσίες. Άμα θες να βρεις μια λύση, πρέπει να ζοριστείς. Τα παιδιά θα μας τα πούνε, αλλά φαντάζομαι ότι υπάρχουν επαγγελματίες, άνθρωποι που πάνε για ανανέωση διπλωμάτων, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να βγάλουν μεροκάματα. Πάρα πολλοί. Υπάρχουν και δικαστήρια τα οποία έχουν κοπεί κλήσεις παραβάσεις για διπλώματα, δεν έχουν να παρουσιάσουν τα παιδιά διπλώματα στα δικαστήρια. Υπάρχουν άτομα που θέλουν να φύγουν εξωτερικό, υπάρχουν άτομα τα οποία τους λήγουν οι κάρτες και θα πρέπει αφού τους λήξουν τα χαρτιά να ξαναβγάλουν από την αρχή όλες οι εξετάσεις από την αρχή. Και το πρόβλημα είναι βαθύ, γιατί πλέον το δίπλωμα δεν είναι το έβγαλα για να πάω μια βόλτα. Οι περισσότεροι το θέλουν για δουλειά,
Το θέλουν για τις Κύριε μετακινήσεις Ορίμο, τους. είμαστε χώρα της Ευρώπης. Δεν είμαστε στην Αφρική, που στην Αφρική τουλάχιστον δίπλωμα βγάζεις. Τώρα μην μπορείς να βγάλεις δίπλωμα οδήγησης ή άλλο πια. Δηλαδή, εκτός να το ξεχάσουμε. Γι' αυτό Πρέπει να βρεθεί άμεσα μια λύση για όλα. Είναι γύρω στα 10.000 άτομα αυτή τη στιγμή. Κάναμε έναν υπολογισμό το μεσημέρι. Περίπου σε όλη την Ελλάδα που κανείς δεν μπορεί να δώσει εξετάσεις, είναι γύρω στα 10.000 άτομα. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ακόμα και αν ανοίξει η διαδικασία ή όταν ανοίξει, θα πάρει και καιρό μέχρι να ομολογηθεί η κατάσταση. Επίσης, όπως είπε και το ρεπορτάζ, έχουμε τεράστιο πρόβλημα κι εμείς, πέραν από τα παιδιά, γιατί κι εμείς έχουμε. Ακριβώς, αφού δεν μπορούν να δώσουν εξετάσεις, τι μαθήματα να κάνουν και τα έξοδα προχωράνε κάθε μήνα και δυστυχώς με τα ζόρια όλα αυτά πρέπει να βρεθεί μια λύση άμεσα. Να ακούσουμε την κοπέλα που είναι δίπλα σας. Την Ελευθερία, το λέω έτσι γιατί νέα κοπέλα είσαι. Για πες μας. Έχω τελειώσει το μάθημα των 2 μήνες τώρα. Περιμένω να δώσω. Έχεις πάρει στα σήματα προφανώς. Βεβαίως. Και περιμένω γιατί δεν θέλω, ψάχνω για δουλειά. Έχω προτάσεις για 2 δουλειές, οι οποίες είναι αντικανονικά με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, οπότε χρειάζομαι το δίπλωμα, χρειάζομαι το αμάξι Να χρησιμοποιείς αυτή την για να μπορείς για να μπορώ να πάω. Και δεν μπορείς να το κάνεις. Δεν μπορώ. Άρα χάνεις τις δουλειές τώρα. Αδιανόητο. Και το λέω και για μια παιδιά τα οποία με κάποιο τρόπο